σου σήμερα να πεις στη μαμά σου τα συγχαρητήριά μου. Ευχαριστώ. Δεν υπάρχει. Που εγώ ξέρετε, γλυκατζού δεν είμαι, αλλά είπα να το δοκιμάσω. Και τι καλά που έκανα. Είναι υπέροχο, απλό και πολύ εύκολο. Πάρα πολύ εύκολο. Και τι καλά που έκανα. Γιατί εδώ μαγειρεύουμε εύκολα και απλά. Το έχουμε πει αυτό, έτσι. Αυτό μου γράφουν και στο Twitter. Μπράβο, Ελένη. Να είναι καλά. Ο Βασίλης μας κάνει εύκολα, απλά και οικονομικά πράγματα. Πάρα πολύ Αλλά ωραία. στα αλήθεια. Μα τι στα ψέματα. Γιατί ναι, πολλοί λένε ότι μαγειρεύουν οικονομικά και έχουν 13 υλικά, 56 ταψιά, 65 τηγάνια και 2 ώρες να γίνεται φαγητό. Μα τώρα εμείς τι κάνουμε, άσε τους άλλους. Το ξέρω, ναι, όχι, για μας μιλάω. Απλώς ρε παιδί μου, θέλω να σου πω ότι μου αρέσει να μαγειρεύω κάθε χρόνο και πιο απλά. Αυτά τα κεφτεδάκια, τα μακαρόνια με κιμά, τα φασολάκια, τα λαδερά. Χαμός, θυμάσαι. Πώς να τα Τα ξεχάσω. μακαρόνια σήμερα το πρωί που έκανα, χαμός έγινε. Τα έχω κάνει σε σένα 10 φορές στη Λαδόκολα, με 100 παραλλαγές. Πήγανε πάνω. Πάθανε τελείριο. Τα κορίτσια πάνω τρώνε. Γιατί δεν τις έχω να κουμπάνε όχι, κατεβαίνει ο Στάθης και παίρνει πραγματάκια, αλλά όχι πολλά, ένα μεζεδάκι. Βρε, για την. Για πού λες, το είχα πει. Ναι. Α, δεν ξέρω τι κάνουν εκεί πέρα. Εγώ πήγα καλεσμένος. Ρε παιδί μου, δοκίμασαν. Όλοι φάγανε. Τα πάντα, όλοι. Πιάτα πήραν, χαμός έγινε. Ναι, μα σου λέγω τώρα, τι νόμιζες. Απορώ πως κρατιούνται έτσι όλες αυτές. Και εγώ με μαρούλιαζω. Λοιπόν, ξεκινάω αμέσως. Θα ξεκινήσω, έχεις να πεις τίποτα. Σταμάτησε τη γυμναστική μου, ρε. Δεν τη σταμάτησα, κάνω εντατική γυμναστική. Α, σοβαρά. Αλήθεια σου λέω. Α, δεν αδυνατίζω. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Μια χαρά και έτσι χαριτωμένος είμαι. Λοιπόν, παιδιά, στο μίξερ έχω χτυπήσει 6 αυγά μαζί με τη ζάχαρη που λέει συνταγή. Κάνω καρυδόπιτα Θεσσαλονίκης. Μια κλασική καρυδόπιτα που πολύ διαδεδομένη στη Βόρεια Ελλάδα. Συνταγή αυτή της μαμάς μου, μαμά φιλιά. Σ' αγαπώ πολύ, το ξέρει. Και την έχω ξαναφτιάξει με παραλλαγές και σήμερα κάνω την πιο απλή της μορφή. Εδώ πέρα μέσα έχει αυγά και ζάχαρη. Εάν θέλετε, εάν δεν έχετε μίξερ ή δεν θέλετε να το λερώσετε, να το βγάλετε το κουτί, το μεγάλο το μίξερ ή οτιδήποτε άλλο, χτυπήστε τα αυγά με τη ζάχαρη με ένα κουτάλι. Δεν χρειάζεται απαραίτητα χτύπημα. Εντάξει, σας το λέω ειλικρινά αυτό. Λοιπόν, εδώ μέσα τώρα θα ρίξω. Βλέπετε πως έχει γίνει σαμούς. Βλέπετε, σαμούς λεμόνι έχει γίνει. Εντάξει, 2 υλικά μόνο, τίποτα άλλο. Πολύ καλό χτύπημα. Αν δεν τα χτυπήσετε, το εννοώ αυτό που λέω, δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά το γλυκό, σχεδόν καμία. Οκ, αν έχετε μεγάλο μίξερ, λερώστε το. Λοιπόν, θα ρίξω μέσα, να τα κάνω με τη σειρά, τη φρυγανιά που λέει η συνταγή και για να σας επειδή βλέπετε τα υλικά από κάτω, να το ξεδιαλύνω αυτό, γιατί πάντα έχουμε μικροπαρεξηγήσεις. Δεν υπάρχει αλεύρι σε αυτό το γλυκό. Όλη τη δουλειά την κάνει τη φρυγανιά. Μια στιγμή να πάρω τη σπάτουλά μου την πράσινη. Αρχίζω και ανακατεύω απαλά, δεν φοβάμαι μη μου ξεφουσκώσει το μείγμα, δεν είναι μαρέγκα. Εντάξει, ανακατεύουμε τσαπατσούδικα και γρήγορα. Δεν χρειάζεται να διπλώνετε το μείγμα όπως κάνουν στην τηλεόραση που βλέπετε, που σας λένε όταν έχει μαρέγκα. Το έχω πει και εγώ όταν κάνουμε γλυκά με μαρέγκα που κάνουμε το γύρω-γύρω. Όπως να ανακατεύετε. Εντάξει, το μείγμα θέλουμε λίγο να πέσει. Θα ρίξω μέσα καρύδι. Το βάζω εδώ στη χούφτα μου, δείτε. Βλέπετε πως είναι κομμένο, σαν χοντρός τραχανάς. Μην το κάνετε ούτε σκόνη, ούτε πολύ χοντρό. Το βλέπετε έτσι. Να το, ωραία. Σαν πολύ χοντρός τραχανάς. Θα ρίξουμε μέσα το καρύδι. Θα ρίξουμε μέσα το baking powder για να φουσκώσει το γλυκό λίγο. Θα ρίξουμε μέσα λίγο γαρίφαλο, το 1/3 περίπου από κουταλάκι του γλυκού, στη μύτη δηλαδή, έτσι. Θα ρίξουμε ένα πολύ γεμάτο κουταλάκι κανέλα. Είναι πολύ εύκολο να ανακατεύσουμε. Να το, αυτό είναι, τέλειωσε. Πολύ απλό. Τέλειωσε. Και θα ρίξουμε μέσα και λίγο θα το βουτυρώσω τώρα εκείνο. Και θα ρίξουμε μέσα και 2 κουταλιές της σούπας, λιωμένο βιτά με βούτυρο. Έτσι έχουμε όλο το άρωμα του βουτύρου. Μιλάμε για φοβερό γλυκό. Θα περάσω σε διαφημίσεις, θα σας αφήσω με τη γλύκα πάλι. Εγώ νομίζω να το δοκιμάσετε σήμερα να το κάνετε. Γιατί δεν δείχνει δύσκολο και πραγματικά θα σας αποζημιώσει η γεύση του. Θα πάθετε πλάκα. Θα τρέχουν τα σάλια σας. Ειλικρινά θα τρέχουν τα σάλια σας. Και έχω να σας πω, δεν έχουμε φτάσει ακόμα στο πώς λέγεται το ζουμάκι, στο σιροπιασμά. Βάλτε μπόλικο. Όσο πιο ζουμερό, τόσο πιο επιτυχημένο. Λοιπόν, συνεχίζω την καρυδόπιτα. Έχω ανακατέψει όλα τα υλικά μαζί. Δείτε πώς έχει γίνει, βλέπετε. Ένας παχύς χυλός που ξεχωρίζουν τα χοντροκομμένα καρύδια. Παίρνω λίγο βιτά με βούτυρο, αλήφω ένα ταψάκι μεσαίο. Εγώ δεν σας δίνω ούτε νούμερα, ούτε εκατοστά στα ταψιά. Σας τα δείχνω, εντάξει. Οπότε, ένα τέτοιο ταψάκι όλοι έχετε στην κουζίνα σας. Ούτε το πολύ μεγάλο, το βαθύ που κάνουμε μέσα, το κοτόπουλο με τις πατάτες και το κατσικάκι. Ούτε και το πολύ μικρό που κάνουμε μέσα, τα πολύ μικρά τετράγωνα κέικ, εντάξει. Μεσαίο ταψάκι τετράγωνο που είμαι σίγουρος υπάρχει σε κάθε φούρνο. Λίγο αλευράκι μέσα. Έχω αλείψει με βιτά με λίγο βούτυρο. Πασπαλίζω, μάλλον το κουνάω να πάει δεξιά-αριστερά. Καλά, ξέρετε όλοι να λευρώνετε ούτως ή άλλως.
ταψιά, δεν χρειάζεται να σας δείξω. Θα πρέπει να δείξω κανονικά όλη τη διαδικασία εγώ ούτως ή άλλως. Αδειάζουμε μέσα το μείγμα, το οποίο προσέξτε τώρα το μοναδικό μυστικό της σημερινής συνταγής. Επειδή η φρυγανιά τραβάει πάρα πολύ γρήγορα τα υγρά, τα αυγά δηλαδή, μην αφήστε πολύ το μείγμα να σταθεί. Σφίγγει. Αν αργήσετε να το ψήσετε και σφίξει, ρίξτε μέσα 1 ή 2 αυγά παραπάνω. Δεν θα αλλάξει η συνταγή, δεν θα πάθει τίποτα. Προκειμένου να βάλετε μέσα νερό ή γάλα ή να πετάξετε τη ζύμη γιατί θα σφίξει πάρα πολύ. Αν την ξεχάσετε για λίγο ή αν καθυστερήσετε και πιάσετε λίγο να απαντήσετε σε ένα τηλεφώνημα, μην τρομάξετε, σφίγγει ζύμη. Την απλώνετε και την ψήνετε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις ή στον αέρα. Εγώ την ψήνω στις αντιστάσεις, στους 170 περίπου βαθμούς για 40 περίπου λεπτά. Το μυστικό είναι να γίνει το κέικ, το γλυκό μας. Αυτό φαίνεται με το μάτι. Εγώ τι κάνω, με το δάχτυλο πατάω λίγο την επιφάνεια εδώ στο κέντρο, όταν είμαι στο φούρνο, βλέπετε, το πατάω λίγο και νιώθετε και ο πιο αρχάριος μπορεί να καταλάβει αν είναι ψημένο. Όταν είναι άψητο, το δάχτυλο ελαφρώς βυθίζεται μέσα. Μόλις αρχίσει και σκληραίνει, καρυδόπιτα έτοιμη. Τη βγάζουμε έξω, κρυώνει λίγο, δεν καίει πάρα πολύ και ρίχνουμε από πάνω το σιρόπι. Σιρόπι απλό, 2 φιτζάνια νερό σε κατσαρολάκι. Είμαι σίγουρος πως ξέρετε πώς να το κάνετε. Μισό λεμόνι, χυμό και τη φλούδα. 2 φιτζάνια ζάχαρη. Αν θέλετε ρίξτε μέσα φλούδα πορτοκάλι, κανελόξυλο, μια χαρά θα γίνει. Το βράζουμε και το σιρόπι γίνεται έτσι. Ζεστό σιρόπι. Και το γλυκό και το σιρόπι να είναι και τα δύο ζεστά, όχι πάρα πολύ καυτά. Σιροπιάζουμε καλά. Ξεκινάμε από τις άκρες που είναι λίγο πιο ξερές. Και το μυστικό ούτως ή άλλως στο σιρόπιασμα είναι ότι δεν το ρίχνουμε όλο το σιρόπι με τη μία και στο κέντρο του γλυκού. Αλλά χαϊδεύουμε το γλυκό με το σιρόπι σιγά σιγά. Σας γράφω στη συνταγή στο site της εκπομπής ότι εγώ προτείνω αυτή η καρυδόπιτα να μείνει όλο το βράδυ στον πάγκο της κουζίνας σκεπασμένη με ένα καπάκι, με ένα δίσκο, με ένα αλουμινόχαρτο και να τη φάτε την επόμενη μέρα που έχει οριμάσει. Δηλαδή έχει ορυφήξει και το καρύδι και η φρυγανιά όλο το ζουμί και έχει γίνει έτσι όπως τη θέλει η Ελένη και όπως τη θέλετε κι εσείς. Ζουμερή. Να σερβίρω λίγο. Εδώ έχω κάνει ατομικές καρυδόπιτες για τις λίγο πιο νέες νοικοκυρές που δεν πολύ γουστάρετε. Το ξέρω, το καταλαβαίνω τα μηνύματά σας, τα γλυκά αυτά, τα ψιού, τα θεωρείτε λίγο ντεμοντέ και μαμαδίστικα. Έχω πάρει τα φορμάκια της Άννας Μαρίας, τα έχω λείψει με βούτυρο και αλεύρι, έχω ρίξει μέσα τη ζύμη, έχω μοιράσει τη ζύμη μου και τα έχω ψήσει. Οπότε τα έχω σιροπιάσει, σερβίρω τύπου πώς κάνουν τα σουφλέ σοκολάτας στα εστιατόρια και στις καφετέριες με λίγη σοκολάτα από πάνω. Θα σας δείξω ακόμη ένα. Το γυρίζετε ανάποδα, μπορείτε να βάλετε αν θέλετε και ατομικά φορμάκια μίας χρήσης, τα παλαιομοδίτικα τα ασημένια, μπόλικη σοκολάτα και εγώ επειδή είμαι και λίγο γουρουνάκι μου αρέσει πάρα πολύ να βάζω από πάνω και σαντιγί. Ξέρετε πόσο πολύ μου αρέσει σαντιγί, εντάξει. Άμα σου λέω ασημινάκι, δώσ' μου 10 δεύτερα